τόνους σε σχέση με την διαχείριση της πανδημίας, της κρίσης από την κυβέρνηση, για τα υγειονομικά δεδομένα πια, δεν μιλάω για τα οικονομικά. Αν μου επιτρέπετε δύο σχόλια σε αυτά που άκουσα πριν από λίγο, γιατί είχατε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση με την αρμόδια Επίτροπο Υγείας. Πρώτον, κατά τη γνώμη μου, πολύ σωστά, η Επίτροπος ήταν πολύ φιδωλή σε σχέση με τα χρονοδιαγράμματα. Αυτό καταλάβαμε για το εμβόλιο. Όλος ο κόσμος αναρωτιέται πώς. Όλος ο κόσμος αναρωτιέται, αλλά καλό να είμαστε προσεκτικοί. Και αυτό σημαίνει ότι ο κορονοϊός ήρθε για να μείνει. Άρα και οι κυβερνήσεις, τα κράτη, οι κοινωνίες πρέπει να προσαρμοστούν σε αυτήν τη νέα πραγματικότητα. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, το οποίο έχει και πολιτικά, αν θέλετε, και μεγάλο ενδιαφέρον, είναι αυτό το οποίο υπονόησε η Επίτροπος. Να μην δούμε, όταν έρθει με το καλό το εμβόλιο, να μην δούμε πάλι ένα ανταγωνισμό μεταξύ των κρατών. Ναι. Μια προσπάθεια ο ένας να κερδίσει έναντι του άλλου. Το είδαμε αυτό πριν από λίγο καιρό με τις μάσκες. Ναι. Είδατε τι έγινε και εκεί που η ευρωπαϊκή αλληλεγγύη μεταξύ των κρατών πήγε περίπατο. Ναι. Και ο καθένας κοίταζε τα του οίκου του και άφηνε χώρες οι οποίες είχαν μια πολύ μεγάλη έξαρση, όπως ήταν η Ιταλία, η Ισπανία, να μένουν έκθετες και να μένουν βοήθεια από την Κίνα και από την Κούβα για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την πολύ μεγάλη έξαρση του κορονοϊού. Αυτά είναι φαινόμενα τα οποία πρέπει να τα δούμε εγκαίρως, να τα δούμε από τώρα. Ήδη, φαντάζομαι να το έχετε πληροφορηθεί, έχει ξεκινήσει και ένα κίνημα παγκοσμίως, το οποίο μιλάει για τη δωρεάν παροχή του εμβολίου σε όλο τον πληθυσμό, γιατί μιλάμε πλέον για μια παγκόσμια κρίση. Ναι. Είναι ένα κίνημα το οποίο νομίζω ότι πρέπει να το δούμε με πολύ μεγάλη προσοχή και να το αγκαλιάσουμε, αν θέλετε. Γιατί ναι, είναι πολύ κρίσιμο το σύνολο, χωρίς ανισότητες, χωρίς να υπάρχουν διαφοροποιήσεις στις χώρες, σε φτωχούς, σε πλούσιους, σε ηλικιωμένους, σε νέους, να έχουν τη δυνατότητα πρόσβασης στο εμβόλιο. Νομίζω ότι είχε ενδιαφέρον αυτή η συζήτηση. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να δούμε πώς προχωράμε από εδώ και πέρα και σε σχέση με το εμβόλιο. Εδώ στην Ελλάδα πώς προχωράμε λοιπόν σε αυτό που σας είπα. Κοιτάξτε, εδώ στην Ελλάδα νομίζω ότι κύριε Τζολέτο, κύριε Μαγκυριάδη, είχαμε μια μεγάλη συλλογική επιτυχία. Και εγώ δεν θέλω να είμαι και μικρόψυχος. Συλλογική επιτυχία η οποία στην πρώτη φάση δηλαδή και αφορά και την κυβέρνηση, αλλά νομίζω ότι την πιστώνεται κυρίως, πρώτα και κύρια, το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας. Μια κοινωνία η οποία επέδειξε υπευθυνότητα, επέδειξε σοβαρότητα. Είχαμε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο στο σύνολό του, αν θέλετε, αντιμετώπισε με θετικό τρόπο το γεγονός ότι υπήρξαν περιοριστικά μέτρα, δύσκολα περιοριστικά μέτρα, και κάλεσε τους πολίτες να συνενέσουν σε αυτά και γι' αυτό είχαμε αυτή την επιτυχία. Είδαμε όμως μετά την κυβέρνηση να μην αξιοποιεί αυτή την επιτυχία για το καλό της κοινωνίας, αλλά να προσπαθεί να δημιουργήσει, αν θέλετε, κομματικά κέρδη για την ίδια. Απλώς είδαμε την πρώτη επιτυχία την πιστώνει την ελληνική κοινωνία, είδαμε τη δεύτερη αποτυχία η κυβέρνηση. Όχι, αλλά επιτρέψτε μου να σας πω ότι δεν μπορεί και την πρώτη επιτυχία να την πιστώνει την κυβέρνηση και τώρα την έξαση να τη χρεώνεται η ελληνική κοινωνία. Έτσι δεν είναι. Νομίζω λοιπόν ότι είναι πολύ, πολύ κρίσιμο το γεγονός ότι η κυβέρνηση δεν αξιοποίησε τον χρόνο τον οποίο είχαμε. Και μιλάω πολύ συγκεκριμένα. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας δεν έχει προχωρήσει ακόμα και σήμερα που μιλάμε, μετά από όλους αυτούς τους μήνες, ούτε μία πρόσληψη η οποία μην είχε προκηρυχθεί από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, δηλαδή πριν από περισσότερο από ένα χρόνο πίσω. Δεν έχει προχωρήσει μια διαδικασία δηλαδή θωράκισης του συστήματος, γιατί όλοι γνωρίζαμε ότι ήταν πολύ πιθανό να έχουμε και δεύτερο κύμα, να έχουμε μια επανάκαμψη της πανδημίας. Αυτό μένει να το δούμε. Μακάρι να είναι έτοιμο. Δεν έχουμε δει όμως ενέργειες οι οποίες να έχουν γίνει για να είναι έτοιμο το σύστημα. Και από εκεί και πέρα, επιτρέψτε μου να σας πω, είχαμε μια σειρά από αντιφατικά μηνύματα από τη μεριά της κυβέρνησης όλο το προηγούμενο διάστημα. Είδαμε τι έγινε με τα σχολεία. Εμείς είχαμε μιλήσει τότε για χρέα στο ρίσκο. Είδαμε τι έγινε με τις εκκλησίες. Είδαμε τι έγινε πολύ πρόσφατα για τα μέσα. Που άνοιξαν τα σχολεία. Δείχνει ένα μήνυμα στην κοινωνία. Εμείς είχαμε μιλήσει τότε για την προσπάθεια της κυβέρνησης να καλλιεργήσει μια εικόνα επίπλαστης επιστροφής στην κανονικότητα. Αυτό δυστυχώς είναι που πληρώνουμε σήμερα. Δείτε τι έγινε με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Δείτε τι έγινε ακόμα περισσότερο βεβαίως με τα πρωτόκολλα στον τουρισμό που άλλαζαν από τη μια μέρα στην άλλη. Και είχαμε άλλα κριτήρια στον προμαχώνα και άλλα στις αεροπορικές μεταφορές. Όλα αυτά έστειλαν αντιφατικά μηνύματα προς την κοινωνία. Και επαναλαμβάνω, δεν μπορεί μια κοινωνία την οποία όλοι αναγνωρίσαμε την υπευθυνότητά της στο πρώτο διάστημα, τώρα να λέμε ότι είναι μια κοινωνία ανεύθυνη. Πρέπει η κυβέρνηση να αναλάβει τις ευθύνες της. Περιμένω και από τον Πρωθυπουργό, σήμερα από ό,τι μαθαίνουμε, θα έχει και κάποιο μήνυμα. Επιτέλους να αναλάβει και τις ευθύνες του και να κάνει και την αυτοκριτική του για το πώς φτάσαμε σε αυτό το σημείο σήμερα.
Και βεβαίως από εκεί και πέρα να υπάρξει υπευθυνότητα, να υπάρξει σοβαρότητα. Ο κορονοϊός είναι εδώ. Πάντως, επειδή ακριβώς λέτε ότι ήρθε για να μείνει και είναι εδώ ο κορονοϊός, ασκήσετε κριτική στην οικονομική πολιτική της κυβέρνησης. Και στην οικονομική και πλέον και στο κοινωνικό σκέλος. Μα δεν είναι δυνατόν, κύριε Μαγκυριάδη, να πάρουμε να βγαίνει ο υπουργός τουρισμού. Γιατί χρειαζόμασταν πολεμοφόδια. Να βγαίνει ο υπουργός τουρισμού και να λέει δεν θα υπάρξει αύξηση, για παράδειγμα, στην πληρότητα των πλοίων και μετά από δύο μέρες να ανακοινώνεται αύξηση στην πληρότητα των πλοίων. Αυτά είναι μηνύματα τα οποία δείχνουν έλλειψη σχεδίου, δείχνουν ότι προκρίθηκαν άλλες προτεραιότητες, πολιτικές και όχι υγειονομικές. Διάβασα, για παράδειγμα, και στην Καθημερινή της Κυριακής ότι και ο κύριος Τσιόδρος, ο επικεφαλής της Επιτροπής, είχε απομακρυνθεί το προηγούμενο διάστημα γιατί, συμφωνούσε. Εντάξει, τον είδαμε να κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Και καλά έκανε, με μεγάλη ανησυχία. Λέω όμως ότι η επιστήμη φαίνεται να υποχώρησε το τελευταίο διάστημα και προκρίθηκαν άλλες πολιτικές και οικονομικές σκοπιμότητες. Και αυτό είναι κάτι το οποίο τώρα το πληρώνουμε. Και πρέπει, πριν να είναι πάρα πολύ αργά, να επανέλθουμε σε μια λογική η οποία βάζει πρώτα απ' όλα τη δημόσια υγεία, την προστασία της δημόσιας υγείας. Και για να το συνδέσω με αυτό το οποίο λέτε για το οικονομικό. Ξέρετε, δεν υπάρχει προστασία της οικονομίας χωρίς προστασία της δημόσιας υγείας. Αν καταρρεύσει η δημόσια υγεία, αυτό θα έχει επίπτωση και στην οικονομία. Μια προσπάθεια ανοίγματος με αντιφατικά μηνύματα, με πρόχειρο τρόπο της οικονομίας, η οποία προκαλεί πρόβλημα στην υγεία των πολιτών, στην υγεία της κοινωνίας, βλέπουμε τελικά που οδηγεί. Θα κάνω και ένα σχόλιο για το οποίο θα μπορούσα να κάνω ότι ποιος ανασχηματισμός. Γιατί δεν είδαμε κάποιον ανασχηματισμό. Δεν τον είχε προαναγγείλει τρεις φορές η κυβέρνηση και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, θυμάστε από το Ισραήλ. Έχει δικαίωμα ο Πρωθυπουργός να αποφασίσει ότι θέλει να προχωρήσει σε δύο-τρεις μικρές αλλαγές. Βεβαίως, αλλά όταν ο ίδιος έχει προαναγγείλει ανασχηματισμό, ανασχηματισμό είχε πει, τον οποίο φαίνεται ότι δεν μπόρεσε να το κάνει και δεν φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ γι' αυτό. Προφανώς δεν μπόρεσε να το κάνει γιατί οι εσωτερικές ισορροπίες στη Νέα Δημοκρατία ή η φθορά που έχει πέρασει η κυβέρνηση δεν είναι το σημαντικό για να κάνει. Οι πιέσεις που δέχεται από διάφορα κέντρα δεν του επέτρεψαν να κάνει αυτό τον ανασχηματισμό. Mm-hmm. Τον οποίο είχε προαναγγείλει, επαναλαμβάνω, τρεις φορές και τον πήρε πίσω. Αυτό το οποίο είδαμε χθες, επιτρέψτε να σας πω, είναι απλώς η αναβάθμιση τριών υφυπουργών σε αναπληρωτές. Η είσοδος ενός νέου υφυπουργού. Αυτό ήταν όλο και όλο. Και βεβαίως αυτό το οποίο πολιτικά έχει σημασία. Είναι στοχευμένη στο Ταμείο Ανάκαμψης, σε μεγάλο βαθμό. Για να έρθουμε λοιπόν στο Ταμείο Ανάκαμψης, αυτό είναι το κρίσιμο. Γιατί ξέρετε, τα πρόσωπα νομίζω δεν έχουν τόσο μεγάλη σημασία ποιος κατέχει ποιον κυβερνητικό ρόλο, αλλά σημασία έχει ποιες πολιτικές θα ακολουθηθούν. Και επειδή έχουμε μπροστά μας πολύ μεγάλες προκλήσεις, είπαμε για την υγειονομική πρόκληση. Και ελπίζω πλέον στις συσκέψεις που θα γίνονται και στο Μέγαρο Μαξίμου και οι αρμόδιοι υπουργοί υγείας, τουρισμού να συμμετέχουν, γιατί δεν συμμετείχαν το προηγούμενο διάστημα και όλοι λέγανε ότι δεν συμμετείχαν γιατί θα φύγουν από τις θέσεις τους. Έχουμε την υγειονομική πρόκληση λοιπόν. Έχουμε την οικονομική πρόκληση, η οποία είναι τεράστια. Η ελληνική οικονομία αυτή τη στιγμή βιώνει μια κατάσταση η οποία δημιουργεί όχι απλώς ανησυχία, αλλά απόγνωση σε πάρα πολλούς συμπολίτες μας. Και έχουμε και βεβαίως, μην το ξεχνάμε, τα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, τα ελληνοτουρκικά, τα οποία επειδή δεν είναι στην επικαιρότητα αυτές τις μέρες, δεν σημαίνει ότι έχουν υποχωρήσει. Μπροστά μας έχουμε τα πολύ δύσκολα και την επιθετικότητα της Τουρκίας και το πώς αυτή θα αντιμετωπιστεί. Έχουμε λοιπόν όλες αυτές τις παράλληλες προκλήσεις για το Ταμείο Ανάκαμψης. Είναι πάρα πολύ κρίσιμο, κατά τη γνώμη μου, και επειδή είδαμε και την έκθεση της Επιτροπής Πυσαρίδης, την ενδιάμεση έκθεση, η οποία καθυστέρησε πάρα πολύ να έρθει. Εμείς περιμέναμε και είχαμε ζητήσει και στη Βουλή, με ερώτηση, θεσμικά, να έρθει για να συζητηθεί στη Βουλή. Ήρθε εν μέσω θέρους τελικά, εν μέσω διακοπών. Μια έκθεση η οποία δυστυχώς φαίνεται ότι μας επαναφέρει στα παλιά, σε λογικές παροχημένες και σε λογικές αποτυχημένες. Εμείς λέμε ότι αυτό το οποίο χρειάζεται η χώρα είναι ένα αναπτυξιακό σχέδιο, το οποίο θα μας πάει μπροστά, το οποίο δεν θα μεταθέτει τα βάρη της κρίσης πάλι στα συνήθη υποζύγια, στους εργαζόμενους, στους αυτοαπασχολούμενους, στους ανέργους. Και βεβαίως αυτό δεν είναι κάτι το οποίο βλέπουμε με τη συγκεκριμένη έκθεση. Θα περιμένουμε να γίνει σχετική συζήτηση και στη Βουλή, αλλά να γίνει σχετική συζήτηση και στην κοινωνία. Όλοι θα περιμένουν. Δεν μπορούν τα χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης, τα οποία είναι πάρα πολύ κρίσιμα για την ελληνική οικονομία τα επόμενα χρόνια, να δοθούν για να καλυφθούν οι τρύπες από την ιδιωτικοποίηση της τουρκικής ασφάλισης, όπως προκρίνει η έκθεση Πυσαρίδη. Όπως είπαμε, εδώ θα είναι ένας θερμός Σεπτέμβριος πολιτικός. Είμαι σίγουρος. Ωραία. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά επιστρέφουμε.